Έχετε καιρό να δείτε draft, ε. Ήρθε η ώρα να δείτε draft. Εδώ θα draftάρουμε σήμερα με τον Ράστη. Προς τιμήν. Προς τιμήν του Ράστη και προς τιμήν του Bearded, φίλου μας, του εκπροσώπου της βοστονέζικης κουλτούρας και κουζίνας στα νότια προάστια, θα διαλέξουμε all time καλύτερα μουσια σε NBA players. Προσέξτε με λίγο. Draft μουσάτων δηλαδή. Ναι, δύο πράγματα. Draft μουσάτων είναι αυτό. Εγώ προσωπικά θα draftάρω μουσια, δεν draftάρω παίχτης. Δηλαδή, στο τέλος δεν θα με κρίνετε παιχτικά μπασκετικά, θα κρίνετε τα μουσια που θα draftάρω. Το δεύτερο που θέλω να σας πω είναι, επειδή ξέρετε ότι δεν κλέβουμε, δηλαδή δεν κοιτάω, δεν έχω σκονάκι κτλ. Υποψιάζομαι ότι θα έχουμε πολύ ψηλό ρόστερ. Δηλαδή, συνήθως οι ψηλοί στο NBA φαίνονται μουσια. Αυτή είναι η εντύπωση που έχω. Για να φαίνονται πιο άγριοι. Δεν ξέρω, αυτή είναι η εντύπωση που έχω. Ποιοι είναι eligible για να επιλεχθούν. Δηλαδή τώρα αυτό το μουσι που έχω εγώ είναι eligible. Είναι οριακά, ναι. Είναι οριακά, ναι. Δηλαδή, του Γιώκητς μετράει. Όχι, όχι. Προσπαθεί. Ας πούμε από το NBA, του Τζέκε Βάρα που έχει αλλοπαικία συμπερνάει το μουσι, ξέρω εγώ, που είναι τρεις τρίκες σαν συγκέντρωση του ΣΥΡΙΖΑ του 2005. Όχι, δεν μετράει. Αυτό είναι. Δηλαδή οι καλές προθέσεις περνάνε. Λοιπόν, εντάξει. No shade thrown. Λοιπόν, θα πάμε έτσι. Παπ, snake και τα λοιπά. Ναι. Α, έτσι. Ναι, θα πάμε έτσι. Το πρώτο snake. Pick, φίλε. Είναι snake το draft. Πάρ' τον, γιατί δεν θα μείνει. Ναι, εγώ θα επιλέξω με βάση τη συμπάθειά μου και όχι με το... Με την παιχτική αξία. Με την παιχτική αξία. Και αν υπολογίσουμε ποιες είναι οι συμπάθειές μου, αν δεν μπορούν να κερδίσουν, σίγουρα μπορούν να μαχαιρώσουν κάποιον. Νούμερο 1 και από τους αγαπημένους μου παίκτες ever, στο point guard θα πάρω τον Baron Davis. Μάλιστα. Μας έβαλε πάρα πολύ δύσκολα. Επειδή πάει να γίνει πολύ γραφικό όλο αυτό το πράγμα, δηλαδή μετά το νούμερο 1 pick, δηλαδή, θα παίξω με μουσική. Θα παίξω γιατί είμαι σωστός και τίμιος και δεν θα τον ξαναβρω πουθενά, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε με point guard, γιατί δεν θα βρω. Opa. Θα πάρω τον James Harden. Και τον έχω ξαναπάρει και στους αριστερόχειρες, θα τον πάρω και τώρα, γιατί είναι το μουσι. Είναι το μουσι. Δηλαδή θα κάνεις draft. Ο Baron Davis είναι το original, θα πω εγώ. Και γιατί ήταν παρόμοιος. Ο Baron Davis είναι ο BDD. Τελείωσε. Είναι. Εδώ θα πάρουμε το μουσι. Πάμε παρακάτω. Οπότε παίρνεις το. Ναι, ναι, ναι. Το poster boy. Ναι, ναι, το poster boy το μουσι. Λοιπόν. Θα πάω κι εγώ με point guard, γιατί φοβάμαι τι θα μείνει στο τέλος. Yeah. Και θα πάρω το τρελοκομείο, ένα από τους αγαπημένους μου παίχτες, έναν παίχτη το οποίο αγαπώ να μισώ, τον Guy Irving. Mm-hmm. Καλύτερα handle στην ιστορία του αθλήματος. Να προσέξεις μην καεί το μουσι με τα incense. Αυτό μόνο. Το βασκόμηλο. Το βασκόμηλο, ναι. Λοιπόν, ξαναπαίνεις, είχες και στο snake, είσαι στο turn. Ναι, το ξέρω, το ξέρω, το ξέρω. Λοιπόν, στο δεύτερο γύρο, στην αρχή του δεύτερου γύρου, θα πάω. Δεν είμαι σίγουρος ακριβώς να πάω, γιατί έχω περίμενε ότι θα πάρει το Harden και έλεγα θα πάω με Harden και τέτοιο. Ναι. Ωραία, θα πάρω. Το LeBron James. Μπράβο, να χαίρεσαι. Ο LeBron James έχει ένα μουσικό. Ο οποίος μπορεί να μην έχει αληθινό hairline, αλλά τουλάχιστον έχει. Και τα μουσια αυτά έχουν hairline, έτσι λίγο εδώ λείπουν. Το ξυρίζει. Και δεν έχει μουστάκι. Όταν το μουσι δεν έχει μουστάκι, είναι λίγο περίεργο αυτό. Είναι λίγο το πάρα πολύ Arabic, να πούμε. Κάνει τον Union εγώ λοιπόν από Cleveland Days. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, έκανε τον Union του Cleveland, ναι. Χαιρετηθήκανε και στα playoff. Τι να πάρω. Ποιο το μουσι που θα έρθει. Θα παίξω με άλλον point guard, γιατί πάμε στου αγαπημένου. Θα πάρω τον Mahmoud Abdul Rauf, τον πιο αδικημένο παίκτη τη δεκαετία του 90. Για να βαράει πάρα πολύ ωραία τρίποτα, να σας τα καρφώσει και να σας διαλύσει. Πεχταράς. Λοιπόν, ωραία. Έπως. Το σκέφτομαι τώρα εγώ να σου πω την αλήθεια. Ναι. Το σκέφτομαι γιατί έχω πολλούς ψηλούς στο μυαλό μου. Πάρε ψηλό. Ωραία. Θα πάρω στο 4 τον αγαπημένο σου, μία χασισοθητεία δικιά του, Bill Walton, Grateful Dead. Πάρα πολύ ωραία. Τέλειο. Μας πήγε πάρα πολύ πίσω, Ράστη. Μας πήγε στην εποχή των δεινοσαύρων. Στην εποχή μετά... που παίρναμε πρωταθλήματα. Ναι. Και μετά. Τώρα εδώ ξεκινάνε τα δύσκολα. Θα πάρω στο 2. Ναι. Στο 2, γιατί δεν θα βρω άλλο shooting guard, έχω υπόψη μου. Ναι. Στη μεταγενέστερη εποχή, αφού είχε τιμωρηθεί, Γκίλμπερτ Αρίνας, που είχε γυρίσει με το 9 και είχε μια μουσάκλα να ήταν εγκληματίας. Ό,τι καλύτερο να υποστηρίξει την ομάδα μου. Γκίλμπερτ Αρίνας, κύριε και κύριε. Ναι, αλλά έγινε διάσημος με αυτό τον goat, βέβαια έχει κοιμούσει, εντάξει. Έχει κοιμούσει. Λοιπόν, από τη στιγμή που θες να παίξουμε ξύλο, θα σου πάρω παίχτη.
Θα πάρω τον Chris Anderson. Όχι! Θα πάρω τον Chris Anderson. Όχι, το ξέρε. Θα πάρω τον Chris Anderson από την εποχή του Denver. Πολύ καλύτερα. Και θα παίξουμε πάρα πολύ αλητία, τατουάζ και μουσια. Εμεί τα φέραμε. Τα φέραμε όλα πρώτα. Τα ακούς στο δρόμο για τη φάση. Και προχωράτε. Εντάξει. Εγώ δραφτάρω ομάδα τώρα. Σοβαρά. Δεν θα νικήσει. Οκ, ναι. Αλλά no fun league θα λέγεται. Θα πάρω τον. Ελπίζω σήμερα All NBA-er Jalen Brown. Σε παρακαλώ, μην μας τυχεί αυτό. Λοιπόν, στο τέλος του τρίτου γύρου. Και θα επιστρέψω στον τέταρτο γύρο και θα παίξω με Kevin Love. Ωραίος. Δηλαδή έχεις το Cleveland του 16. Συν Jalen Brown. Πολύ ωραίος. Cleveland του 16, πολύ σωστό. Και αφήνω άνοιχτα τα options μου για το 5. Θα έχει πάρα πολύ πράγμα. Πόσο μουσι μπορούμε να βάλουμε και πόσο στυλ. από μουσι μπορούμε να βάλουμε και στυλ και έτσι να το κάνουμε λίγο πιο τουριστικό το όλο θέμα. Να έχει μια προδιαγραφή όμορφη και καλή. Τώρα ποιο Κάρι και ποιο Κλέι Τόμπσον, δεν τις παίρνουμε όλους αυτούς, δεν τις θέλουμε. Είναι, ναι. Θα βάλουμε στη ζωή μας τον Drew Gooden. Θα βάλουμε στη ζωή μας. Σας είπα, δραφτάρω μουσια. Okay. Δηλαδή θα προσπαθήσουμε να βρούμε, να βγάλετε από τη φωτογραφία, από το player pick, τον παίχτη, την αξία, ναι. Και κρατήσει το μουσι. Okay. Είναι σμιλευμένο. Ναι, είναι ναι, fresh ναι. From the barbershop. Κανονικά το μουσι. Πάμε. Λοιπόν, θα έπαιρνα αυτό που είπε πριν ο Βίτωνας. Θα έπαιρνα. Αλλά εντάξει, είναι πολύ καλό παιδί. Τον αγαπάνε όλοι αυτόν τον παίχτη, τον Νοβίνσκι. Δεν θα τον πάρω. Θα βάλω. Ποιο να βάλω τώρα εκεί πέρα. Χάλια μου τα κάνατε όλα. Θα βάλω στο 5 την κολόνα του πρωταθλήματος του Ντάλλας που στέρισε από το Μαϊάμι αυτό το δαχτυλίδι, το Τάισον Τσάντλερ. Με τη μουσάκλα του. Τη Νέα Υόρκη τη να πει, αλλά έγινε διάσπαση από τον Ντάλλας. Και θα κλείσει. Τώρα στο 3 είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι πολύ δύσκολα. Το σκέφτομαι γιατί δεν το. Εγώ το παίζω. Free hand. Πρέπει να βρει ένα ωραίο μουσι. Να βρω ένα ωραίο μουσι. Ποιο να πάρω τώρα στο 3. Το Jalen Brown μου τον πήρε. Α, έχουν και προβλήματα. Ποιο να πάρω τώρα στο 3. Για πες. Δεν μου έρχεται καθόλου. Θα πρέπει να τους ψηλώσω πολύ για να βάλω στο 3. Λοιπόν, στο 3 θα βάλω ένα άλλο πολύ καλό παιδί, το οποίο το συμπαθώ, τον Carlos Boozer. Να τον βάλω να παίξει τον σκέφτηκα, τον σκέφτηκα. Να σουτάρει και με αυτή την ομάδα. Αν πας και ένα χαίρομαι, μήπως να βάλεις το Stevenson. Όχι, τον αφήνω σε σένα άμα τον θέλει. Και ο Boozer μια χαρά είναι. Έχει βαφή για μαλλιά. Κάτι κάνει, σε μουτζαλώνει. Και εμένα το 3 μου λείπει, αλλά θα παίξω με έναν από τους αγαπημένους μου παίχτες όλων των εποχών. Που το μουσι του θα μπορούσε να γίνει καλύτερο, αλλά το πρόσεξε αρκετά. Αλλά έχει γίνει διάσημος κυρίως για αυτά που δεν φοράει, όχι αυτά που φοράει, τον J.R. Smith. Και έχω μία πεντάδα με Harden, έτσι και J.R. Smith και Abdul Rauf, 1-2-3. Και τον Drew Gooden και τον Chris Anderson στα 5 είναι δηλαδή Hall of Fame bearded. Κανονικό Hall of Fame. Τα μουσια τους είναι στο Hall of Fame. Για τα μπασκετικά δεν ξέρω. Πάμε. Λοιπόν, είμαι τελευταίος. Το τελευταίο pick του Mr. Irrelevant Beard. Λοιπόν, είμαι ανάμεσα σε 3. Σίγουρα ανάμεσα. Είμαι ανάμεσα στον Bill Russell, γιατί τον έχω πάρει σχεδόν σε όλα τα τράματα. Εγώ τον έχω πάρει στον εσένα. Όντως. Ανάμεσα στο Russell. Στο Divac και το Scott Pollard. Και το Steven Adams μπορείς να πάρεις. Αυτό. Και ο Steven Adams. Σωστά. Είναι και ο Steven Adams. Είναι λίγο άκουα μάνο ο Steven Adams. Μια διάλεξη. Πλάκα αυτό μου άλλαξε τώρα τα σχέδια. Γιατί θα σου πω να πάω με τον Scott Pollard. Αλλά θα πάω με τον Steven Adams. Γιατί χρειαζόμαστε λίγο toughness με στο αυτό. Γιατί ο Pollard το toughness δεν το κράτησε. Τέλεια. Γράψτε μας και εσείς τι αφήσαμε απ' έξω. Μούσια έτσι. Γιατί ταλέντα είπαμε. Πήγαμε ταλέντα. Κάναμε όλοι. Όλοι είχαν μούσια. Όπως όλοι έχουν πέρασει από την αριστερά, όλοι είχαν μούσια. Πολύ ωραία πέρασαμε. Και με αυτά σας αφήνω. Γεια σας.